Q&A. Q&A. Ναι, Αυτό είναι το Q&A. Αυτό είναι το Q&A. ωραία. Να έχω πάντα μαζί μου ένα κινητό για το Q&A. Γιατί θα δούμε τι απαντήσεις έχω για Q&A. Λέει πόσο χρονών είσαι, 10 και τη φωνή την κάνω ψεύτικη γιατί γι' αυτό το λόγο θα το λέει σίγουρα. Πώς άρχισε το YouTube. Το εκμεταλλεύτηκα κατά κάποιο τρόπο. Το εκμεταλλεύτηκα που είχα ένα κανάλι και δεν το ήξερα. Εκμεταλλεύτηκα έτσι. Χωρίς Q&A, τι έχω. Πώς κάνεις τα βίντεο με το κινητό σου ή με το τάμπλετ. Με το τάμπλετ. Και λέει, ή με ό,τι άλλο έχεις τέτοια, ξέρεις. Ποια είναι η εφαρμογή. Η εφαρμογή είναι το Viva Video, θα έχω το link της κάτω στο description, θα το γράψετε στο Play Store και θα το βρείτε. Αυτός ο ηλίθιος συνέχεια αυτό ρωτάει. Κέραν. Μισό. Ναι. Μη είχα κάποιες ερωτήσεις, σας είπα ότι σήμερα θα γίνει το Q&A. Σήμερα θα γίνει το Q&A. Ναι, δεν είχα πολλές απαντήσεις, 3 για το Q&A είχα, μόνο 3. Ναι, αλλά οι ερωτήσεις έγιναν. Θα κάνουμε Q&A 2. Μπορεί. Στην αρχή θα γράφω Q&A. Η εφαρμογή είναι Viva Video και κάνω edit. Τα λέμε επόμενη φορά. Κάντε like, comment, subscribe και τα... Έχω μπουρλουδοκλώσει στα χέρια μου. Την επόμενη φορά δεν... Εδώ θα το πω. Γεια σας.